Το Meltem είναι ένα πρόγραμμα Interreg, ένα πρόγραμμα δηλαδή διακρατικής συνεργασίας στις χώρες της Βαλκανικής. Περιλαμβάνει την Ελλάδα, την Κύπρο, τη Βουλγαρία και την χώρα υποένταξη Αλβανία. Οι εταίροι του προγράμματος είναι το Ελληνικό Κέντρο Θαλασσίων Ερευνών από την Ελλάδα, το Τμήμα Γεωλογίας του Πανεπιστημίου Πατρών, το Κοινοφελές Ίδρυμα Μαρία Τσάκος στην Ελλάδα. Από την Κύπρο συνεργαζόμαστε με το Υπουργείο Περιβάλλοντος και με το Κοινοφελές Ίδρυμα Ακτή. Στην Αλβανία έχουμε το Πανεπιστήμιο, το IOBAS και μια μη κυβερνητική οργάνωση, το BSNN, και από την Αλβανία συνεργαζόμαστε με μια ΜΚΟ η οποία ονομάζεται ΕΚΑΤ και αυτή η περιβαλλοντική οργάνωση. Ο στόχος του προγράμματος είναι να ενώσει όλες αυτές τις χώρες, να ευαισθητοποιήσει, να ενημερώσει και να εμπλέξει το κοινό αλλά και τους αρμόδιους φορείς στην αντιμετώπιση του μεγάλου προβλήματος των θαλασσίων απορριμμάτων που, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, δεν έχει σύνορα και απαιτεί μια κοινή δράση τόσο των πολιτών όσο των φορέων όσο και των χωρών για να το αντιμετωπίσουμε. Σε κάθε χώρα επιλέξαμε σχολεία λόγω εντοπιότητας και προσπαθήσαμε όχι μόνο να τα πάμε στην παραλία για τα παιδιά να δούνε το αποτύπωμα που έχουν τα θαλάσσια απορρίμματα, αλλά τα ίδια να τα συλλέξουν και τα ίδια να κάνουν τη μελέτη τι απορρίμματα βρήκαμε στις παραλίες, ώστε να κατανοήσουν ακριβώς το πρόβλημα αλλά και να σκεφτούν λίγο τι μπορούμε να κάνουμε. Είναι αυτό το οποίο ονομάζουμε citizen scientists, που θέλουμε οι πολίτες να εμπλακούν, να καταλάβουν το πρόβλημα και να προσπαθήσουν να το λύσουν. Τα παιδιά ενθουσιασμένα από αυτό που κάναμε στις παραλίες πήγανε και είπαν στους γονείς τους: ξέρετε, υπάρχει ένα πρόγραμμα το Meltem. Αν θέλετε, ελάτε σε ένα καφενείο της περιοχής να συζητήσουμε για το θέμα. Είναι αυτό το οποίο ονομάζουμε Blue Cafe. Αυτό που έκανε το Meltem είναι να έχει μια ανοιχτή πρόσκληση όσους ενδιαφέρονται. Το σλόγγαν ήταν: πάρτε τον καφέ σας και ελάτε να συζητήσουμε, ώστε να δούμε τι πιστεύουν οι πολίτες για το θέμα της θαλάσσιας ρύπανσης και των θαλασσιών απορριμμάτων και να δούμε πόσο είναι διατεθειμένοι να θυσιάσουν κάποια πράγματα, είτε αυτά είναι χρόνος, είτε αυτά είναι χρήμα ή οτιδήποτε άλλο, ώστε να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα. Και επίσης να γίνουμε και εμείς σοφότεροι. Αν δεν ξέρουμε η κοινωνία πώς αντιλαμβάνεται το πρόβλημα, δεν μπορούμε και εμείς μετά να τους προτείνουμε κάποια μέτρα, ούτε θέλουμε τα μέτρα να είναι, ας πούμε, επιτραπεί ο όρος ουρανοκατέβατα. Πρέπει οι ίδιοι να τα έχουν συζητήσει, να έχουν αποδεχθεί την ανάγκη εφαρμογής τους. Καταλήξαμε σε έναν κατάλογο μέτρων τα οποία πιστεύουμε ότι είναι εύκολο να εφαρμοστούν σε πολλές παραλίες της Ελλάδας, σε ακτές, σε θάλασσες, ώστε να αντιμετωπίσουμε τα θαλάσσια απορρίμματα. Μία άλλη δράση που ήταν πιο εξειδικευμένη ήταν, αν θέλετε, να ενημερώσουμε τους ψαράδες πώς μπορούν να κάνουν αυτό την εθελοντική αλληλεία για απορρίμματα, όταν δηλαδή βγαίνουν και ψαρεύουν και πιάσουν κάποια σκουπίδια θαλάσσια απορρίμματα, να τα φέρουν πίσω και να μεριμνήσει ο Δήμος για την αποκομιδή τους. Ποια είναι τα μεγαλύτερα προβλήματα στην ακτή από θέμα θαλασσίων απορριμμάτων, όπως για παράδειγμα η δαιμοτρίνητα από τσίγαρα, που δεν το περιμέναμε σε ένα μεγάλο βαθμό, αλλά πλέον το τεκμηριώσαμε. Είδαμε τα πλαστικά μπουκάλια, είδαμε τα πλαστικά καλαμάκια, τα οποία όλα αυτά τα μέτρα σε έναν βαθμό περιγράφονται σε πολλές στρατηγικές και πολιτικές που υπάρχουν σε ευρωπαϊκό και σε εθνικό επίπεδο. Αυτό το οποίο κάναμε εμείς είναι δώσαμε συγκεκριμένα παραδείγματα, όπως για παράδειγμα πώς μπορεί να γίνει μια δράση ευαισθητοποίησης, ότι πρέπει να εντάξουμε τοπική κοινωνία, και στην τελική φάση να μπορέσουμε να ενώσουμε τις φωνές των 4 χωρών σε ένα κοινό σχέδιο δράσης ενάντια στα θαλάσσια απορρίμματα στην περιοχή της Βαλκανικής και της Μεσογείου.